Καλώς ήρθες στη συχνότητα όπου ο άνθρωπος θυμάται ποιος είναι. Το κανάλι της αληθινής ταυτότητας. Είμαι η Κυριακή Ντεγιάννη και η φιλοσοφία Be Yourself γεννήθηκε μέσα από το δικό μου ταξίδι στο MLM. Ένα ταξίδι γεμάτο μαθήματα, αλήθειες και αποκαλύψεις που με δίδαξαν ότι η δύναμη για να πάρει μορφή και να φανερωθεί έξω πρέπει πρώτα να εδραιωθεί μέσα μας. Η εσωτερική αφύπνιση προηγείται της εξωτερικής ηγεσίας. Η δύναμη χτίζεται από μέσα προς τα έξω. Πρώτα χτίζεται ο επιτυχημένος άνθρωπος. Πρώτα δημιουργεί την ψυχολογία της επιτυχίας και μετά έρχεται η επιτυχία για να μπορεί να τη στηρίξει. Αυτή είναι η πρώτη αρχή, η βάση, το θεμέλιο. Στο δικό μου ταξίδι, αυτή η μορφή γεννήθηκε μέσα από εμπειρίες, επιμονή και ανατροπές, αλλά και την επιμονή μου για την αναζήτηση της αλήθειας. Αυτό έψαχνα και αυτό βρήκα, τον τρόπο. Το πολυεπίπεδο μάρκετινγκ στάθηκε για μένα η γη που ανέπτυξα τη δύναμή μου, εξέλιξα τον εαυτό μου, καλλιέργησα την προσωπικότητά μου, έμαθα εμπειρικά τον τρόπο και απέκτησα δεξιότητες, γνώση και επίγνωση για κάτι που δεν διδάσκεται πουθενά μέχρι τώρα. Όμως έζησα και στιγμές που με δοκίμασαν, έντονες, με πίεση, αλλά αυτή είναι η μαγεία της γνώσης, η εμπειρία. Αυτές οι δύσκολες στιγμές με έφεραν στο σημείο να κατανοήσω τι σημαίνει ηγούμε πραγματικά του εαυτού μου και να παίρνω αποφάσεις με τη δύναμη της θέλησης. Όλα αυτά με διαμόρφωσαν στον άνθρωπο που είμαι τώρα, στο μέντορα των άλλων, αλλά και στον ηγέτη του εαυτού μου. Και στη διαδρομή αυτή αντιλήφθηκα ότι η πορεία όλων μας κάποτε συναντιέται στο ίδιο χρονικά σημείο, γιατί όλοι αναζητούμε τα ίδια πράγματα: ευτυχία, επιτυχία, χρήματα και εξέλιξη, αλλά με μία διαφορά. Τώρα γίνεται μέσα από την αυτοβελτίωση, την προοπτική και την αλήθεια, τον θεμέλιο λίθο. Αυτό ακριβώς συμβαίνει εδώ. Όσα ενεργοποίησαν εμένα είναι τα ίδια που ενεργοποιούν κάθε άνθρωπο που επιλέγει να σταθεί όρθιος, να αναλάβει την ευθύνη της επιτυχίας και της ζωής του και να ανοίξει τον δικό του δρόμο. Γι' αυτό σε αυτή τη συχνότητα ανοίγω ένα χώρο που στηρίζει τον άνθρωπο που θέλει να ιδιωτεύσει, τον άνθρωπο που θέλει να χτίσει μια επιχειρηματικότητα, να αναπτύξει το κύρος και να δημιουργήσει τη δική του επιτυχία. Και όλα αυτά μέσα από καθαρότητα, αλήθεια και εσωτερική δύναμη, μέσα από καθαρή αξία. Μέσα από όλες αυτές τις έννοιες και τις εμπειρίες γεννήθηκε η φιλοσοφία Be Yourself. Είναι το σύστημα που με καθόρισε ως επαγγελματία, αλλά είναι και η μέθοδος που καθορίζει τις ζωές των ανθρώπων όταν θέλουν να πετύχουν τους στόχους τους σε όλους τους τομείς, ανεξάρτητα από προϊόν ή υπηρεσία. Εδώ, μέσα από αυτή τη συχνότητα, μοιράζομαι μαζί σου αυτή τη μέθοδο και είναι το μέρος όπου ο άνθρωπος μπορεί να πει «Εδώ μπορώ να είμαι εγώ». Καθώς προχωρούσα σε αυτό το εσωτερικό ταξίδι, υπήρξε μια στιγμή που διέκρινα κάτι καθοριστικό. Το MLM ήταν μια επιχειρηματική ευκαιρία, αλλά πρωτίστως για να εξελίξω τον εαυτό μου και να αναπτύξω τη δύναμή μου. Η εσωτερική μου ταυτότητα συναντούσε τη δράση. Κάθε άνθρωπος γινόταν μάθημα, κάθε συνάντηση έβρισκε εφαρμογή στη ζωή μου και κάθε απόφαση αποκτούσε μορφή και γινόταν γεγονός. Το MLM είναι ένας τεράστιος καθρέφτης. Σου δείχνει ποιος είσαι και τι μπορείς να γίνεις. Η επιλογή όμως είναι δική σου, όπως σε όλα τα πράγματα στη ζωή. Πρώτα απ' όλα πρέπει να θέλεις και πρέπει να το θέλεις πολύ, γιατί δεν σου χαρίζεται τίποτα, αλλά σου αποκαλύπτει τα πάντα. Την πίστη σου, τη δύναμή σου, την αντοχή σου, την ικανότητα, τη θέληση, την επικοινωνία, τα όνειρά σου. Και τότε δημιούργησα κάτι ακόμη βαθύτερο. Το MLM είναι ο χώρος. Το Be Yourself είναι ο τρόπος και ο άνθρωπος είναι το κέντρο που τα ενώνει.
Στη συνάντηση αυτών των τριών γεννιέται μια πορεία που είναι επιχειρηματική, προσωπική, εσωτερική, ηγετική και δημιουργική. Αυτή την ένωση θα σου δείξω τώρα. Θα σου δείξω κάτι ουσιαστικό που καθορίζει τη μετέπειτα πορεία σου. Θα σου πω τι πρέπει να κάνεις στην αρχή, αλλά και τι αρχίζει να συμβαίνει μέσα σου όταν μπαίνεις σε αυτή τη συχνότητα. Πρώτα βλέπεις τον εαυτό σου, τον άνθρωπο που είσαι πίσω από τους ρόλους, τις συνήθειες, τον φόβο και την κούραση και τον αποδέχεσαι όπως είναι. Ξεδιπλώνεις την αλήθεια σου, αναγνωρίζεις τη δύναμή σου και αποκτάς καθαρότητα στο ποιος είσαι, αλλά το βασικό είναι στο ποιος θέλεις να γίνεις. Μετά έρχεται ο τρόπος, ένας τρόπος που χτίζει τη σταθερότητα μέσα σου. Σου μαθαίνει πώς να σκέφτεσαι καθαρά, να επιλέγεις συνειδητά πριν παίρνεις απόφαση και να λειτουργείς με βάση την επιθυμία και τον στόχο. Έτσι, οι πράξεις σου ακολουθούν τη σκέψη και το συναίσθημα και αυτή η ευθυγράμμιση σκέψης, συναισθήματος και δράση είναι η αιτία κάθε επιτυχίας. Δημιουργεί από πριν την πίστη και τη σιγουριά ότι θα τα καταφέρεις, γιατί τώρα είσαι ο ηγέτης του εαυτού σου. Ξέρεις τι θέλεις, αλλά και το θέλεις. Τώρα μαθαίνεις ο χρόνος να λειτουργεί υπέρ σου. Αυτό το ταξίδι ξεκινά τη στιγμή που αποφασίζεις να σταθείς όρθιος. Το τώρα είναι το σημείο εκκίνησης. Είναι το μέρος που αλλάζει η ενέργεια, η καρδιά θέλει και το μυαλό ξέρει, ο νους γαληνεύει και η πρόθεση γίνεται μορφή. Και δεν είσαι μόνος σου. Προχωράς μαζί μου με τη φιλοσοφία Be Yourself σε ένα πλαίσιο που στηρίζει τον άνθρωπο να γίνει η καλύτερη εκδοχή του και να πετύχει. Γιατί εδώ υπάρχει καθοδήγηση, μέθοδος, σύστημα, σταθερότητα. Η αλήθεια είναι το θεμέλιο και η ειλικρίνεια είναι η βάση. Και το κάνεις για ένα λόγο βαθύτερο από όσο φαίνεται και από ό,τι νομίζεις. Γιατί υπάρχει μπροστά σου κάτι που σε καλεί. Είναι η ζωή που θέλεις να χτίσεις. Είναι μια εικόνα που σε ενεργοποιεί, ένα μέλλον που σε περιμένει. Είναι το σπίτι που θέλεις να δημιουργήσεις, ο χρόνος που θέλεις να αποκτήσεις, η ελευθερία που θέλεις να ζήσεις, να κάνεις αυτά που δεν έκανες ποτέ. Το γιατί είναι ο χάρτης της ψυχής σου, η φωνή της καρδιάς σου. Άκουσέ τη, στάσου λίγο. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησε ένα νέο χώρο να ανοίξει μέσα σου. Γιατί αυτό που αρχίζει τώρα είναι ένα επιχειρηματικό ταξίδι, αλλά είναι και μια επιστροφή. Μια επιστροφή στον άνθρωπο που είσαι και στον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις. Το Be Yourself σου δείχνει τον δρόμο προς τα μέσα. Το MLM σου δείχνει τον δρόμο προς τα έξω. Και όταν αυτά τα δύο ευθυγραμμίζονται, η ζωή σου αλλάζει οριστικά, γιατί τώρα υπάρχει κατεύθυνση, ξέρεις που πας. Είμαι εδώ για να σου δείξω τον δρόμο. Εδώ μπορείς να σταθείς, μπορείς να αναπνεύσεις, μπορείς να θυμηθείς, μπορείς να ξεκινήσεις. Ό,τι κι αν έχεις ζήσει μέχρι τώρα, τίποτα δεν συγκρίνεται με αυτό που μπορείς να δημιουργήσεις όταν είσαι ο γνήσιος εαυτός σου, γιατί τότε τα όνειρά σου σε ακολουθούν. Καλώς ήρθες στη συχνότητα, όπου η αλήθεια γίνεται φωνή. Ο άνθρωπος βρίσκει τον δρόμο του και τα όνειρά σου γίνονται πραγματικότητα.